Ποιος θα αρχίσει πρώτος? Έλα, πείτε, Γιώργο. Λέγε. Γιώργο. Άλλο. Λέγε, πότε. Μιχαήλ. Άντε, πείτε ένας, Κατερίνα, λέγε. Εμένα με λένε Γεωργία. Εμένα Μιχαήλ. Εμένα Νικολέτα. Δυνατά, δεν σας ακουνεί, είσαι πολύ πίσω, Νικολέτα. Εμένα με λένε Γεωργία. Εμένα Νικολέτα. Εμένα Μιχαήλ. Εμένα Χριστίνα. Σταματήσε. Λοιπόν, για να πούμε τα ονόματα ένας-ένας. Λοιπόν, έλα εδώ, Θωμαή, μπροστά θα είσαι. Πες το όνομά σου. Θωμαή. Ωραία. Έλα, Κατερίνα. Πες, έλα, Κατερίνα. Μιχαήλ, λέγε. Μιχαήλ. Πήγαινε, Γεωργία. Εμένα με λένε Γεωργία. Χριστίνα. Χριστίνα. Έλα, Ευαγγελία. Ευαγγελία. Δυνατά, καλέ. Έλα, Αναστάση, μπροστά. Αναστάση. Έλα, Νούλα. Ανούλα, έλα. Κυρία. Άννα, έλα μπροστά. Το πας στο όνομά σου. Πασχάλη, έλα να πεις το όνομά σου. Έλα, Πασχάλη. Έλα μπροστά να πεις το όνομά σου. Γεια σας, είμαι ο Πασχάλης. Έλα, Νικολέτα. Δυνατά. Ποιος δεν είπε? Ο Φώτης δεν είπε. Έλα, Φώτη. Εμένα με λένε Φώτη. Έλα, Νικο. Έλα. Εμένα με λένε Νικολέτα. Ο Άγγελος δεν ήρθε. Έλα, Άγγελε. Έλα, κόρη μου. Άγγελε. Φώτης ο υπότης. Με λένε Άγγελο. Λοιπόν, ρωτήστε στα παιδιά πόσα παιδάκια είστε στο τμήμα σας. Για ρωτήστε. Πόσα παιδάκια είστε στο τμήμα σας? 16. Εμείς είμαστε 18. Εμείς είμαστε 18, αλλά λείπουνε παιδάκια σήμερα. Και είμαστε λίγα. Ναι. Δεν λείπουν πολλά. Ερώτηση. Μεγάλο το σχολείο. Είναι μεγάλο το σχολείο σας. Είναι μεγάλο. Είναι μεγάλο το σχολείο σας. Είναι μεγάλο το σχολείο. Είναι. Ναι. Και το δικό μας. Ναι, και το δικό μας. Το δικό μας. Το ολοήμερο ή κλασικό τμήμα? Το ολοήμερο. Έχουμε και κλασικό. Έχουμε και κλασικό, πες. Έχουμε και κλασικό. Έχουμε και κλασικό. Και τις κυρίες σας πώς τη λένε? Λίζα. Και... Σοφία. Και η κυρία... Κυρία Ντίνα. Και η κυρία Ντίνα είναι στο κλασικό. Ναι, στην άλλη τάξη. Ζητήστε να σας πούμε ένα τραγούδι. Εδώ και αυτά τα παιδάκια θα πω. Να σας πούμε... πούμε και εμείς το όνομά μας. Ναι. Με λένε Άννα. Α, και εμείς έχουμε Άννα. Το ήξερε η Λένα. Πάμε, άλλος. Είμαι ο Χριστιαν. Είμαι ο Δημήτρη. Τις παιδάκια. Είμαι η Σιδώρα. Καλέ, τι ωραία ονόματα που έχετε. Με Αχ, ψυχή μου. λένε Ελένη. Με λένε Βαγγέλη. Βαγγέλη. Θα ρωτήσουμε τώρα. Είναι μερικά, είναι μικρά. Αμάντα. Ακούσε το όνομα, έχουν περίεργα ονόματα, Ισιδώρα, Αμάντα, Κριστιαν. Αυτό έχουμε πιο πολλά από εμάς. Αυτό είναι κανονικό το όνομα. Να κάνετε στοιχεία για να πούμε. Πετρίκο. Πετρίκο. Τι περίεργα ονόματα που έχουν. Άλλος, για να δούμε το παιδάκι, πώς το λένε. Α, Ξενοφών. Γεια σου, Αλέξανδρε. Γεια σου, Χαράλαμπε. Γεια σου, Αποστόλη. Α, Πασχάλη είπε ή Αποστόλη? Πες το όνομα σου, ξαναπες. Αποστόλη. Αποστόλη, καλά.
και να μας πει όνομα? Είπανε όλοι. Να σας πούμε ένα τραγούδι. Ορίστε. Να σας πούμε ένα τραγούδι. Βέβαια. Επειδή είμαστε και μέσα στη Σαρακοστή, να σας πούμε την Κύρα Σαρακοστή. Θέλετε να το ακούσετε? Ωραία. Δεν θα φωνάζετε όμως. 1, 2, 3. Τη Κύρα Σαρακοστή που είναι θυμό παλιό, οι γιαγιάδες μας την κάνανε για στολίδι στο κεφάλι της φορούσανε σταυρό, μα το στόμα της ξεχνούσαν γιατί νύχτευε καιρό και τις μέρες της μετρούσαν με τα πόδια της φέρνα, κόβανε ένα τη βδομάδα μέχρι να έρθει Πασχαλιά. Και εσάς ένα τραγούδι. Να σας πω κάτι. Ναι. Ένα πουλάκι μου είπε ότι ήρθε ένα δέντρο στην τάξη σας. Είναι αλήθεια? Ναι. Τι είναι αυτό? Αμυγδαλιά. Πω, είναι ωραίο δέντρο. Ναι. Τώρα μας τον πετάξανε. Τώρα το κόψανε όμως όταν φύγανε τα κλαδάκια για να τα πάνε στις μανούλες τους από ένα κλαδάκι και η αμυγδαλιά μας έμεινε χωρίς κλαδιά και ανθάκια. Και έχει λίγο. Πάντως κάνετε πολύ ωραία πράγματα, Περνάτε καλά, έτσι? Ποιο πράγμα θέλετε να πείτε? Ποιο? Κρυά παπόγρια. Α, ωραίο είναι. Από κρυά. Είναι αποκριάτικο. Το ακούσατε? Ναι. Ωραία. Πάμε. Κρυά. Μια γριά παπόγρια. Παιδιά, μπράβο! Πάρα πολύ ωραία το είπατε. Μας πάρει φωτογραφία. Τι είπες? Μας πάρει φωτογραφία. Να σας βγάλω και φωτογραφία. Ναι. Έχω τραβήξει στην κάμερα και θα σας το στείλω να το δείτε κι εσείς. Θέλετε? Ωραία. Μαζέψου λίγο, ρε κυρία. Καλά, για πάρτε, δώστε μου ένα ωραίο χαμόγελο. Δεν θα μιλάτε για να πούμε τι λέει η κυρία Λίτσα. Δώστε μου ένα ωραίο χαμόγελο. Χαμογελάστε. Τέλεια, μπράβο παιδιά. Λοιπόν, να βγάλετε και εγώ μια εσάς. Να κάνουμε ανταλλαγή μετά. Ναι. Ελάτε όλοι εδώ να μαζευτείτε να σας βγάλει μια φωτογραφία. Η κυρία Ευαγγελία. Έλα Νούλα. Μαζευτείτε όλοι. Όλοι σας πιάνει. Έλα, η Ανούλα δεν φαίνεται. Ο Γιώργος δεν φαίνεται. Ωραίο πρόσωπο είναι αυτά. Χαμογελάστε. Εγώ δεν φαίνομαι. Πασχάλη, φαίνεσαι εκεί πάνω. Φαίνεστε, μη στεναχωριέστε. Πολύ ωραία. Πείτε στα παιδιά. Ευχαριστούμε. Γεια σας παιδιά. Ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε πάλι, Θα τα ξαναπούμε. Τι είπατε, δεν σας ακούσαμε. Θα τα ξαναπούμε πάλι. Θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που επικοινωνήσατε μαζί μας. Και εμείς.
Πάτε μέσα στην τάξη σας. Περνάτε καλά. Επίσης,